Σε δυνητική αργία με μείωση του μισθού κατά 50% τέθηκε υπάλληλος του ΙΚΑ Ξάνθης, ο οποίος σύμφωνα με το πόρισμα της πρώτης ένορκης διοικητικής εξέτασης εμπλέκεται στην υπόθεση των πλαστών ενσύμων με τα οποία συνταξιοδοτήθηκαν 300 και πλέον εργαζόμενοι στα συνεταιριστικά εργοστάσια και επιχειρήσεις, ενώ την τελική απόφαση για την τύχη του θα κρίνει η δεύτερη ένορκη διοικητική εξέταση που θα ακολουθήσει και στην οποία θα εξεταστεί διοικητικά η ποινή του, όπως αποκαλύπτει η εφημερίδα Εμπρός. Αν δηλαδή η δυνητική αργία μεταβληθεί σε απόλυση, πιθανότατα μαζί με τις πειθαρχικές κυρώσεις να αντιμετωπίσει και ποινική δίωξη είτε από το ΙΚΑ είτε αυτεπαγγέλτως από τον εισαγγελέα. Η εξέλιξη αυτή πάντως επιβεβαιώνει και τις πληροφορίες για τη δράση κυκλώματος, το οποίο είχε στήσει όλη την υπόθεση των πλαστών ενσύμων. Σε ό,τι αφορά στους ίδιους τους εργαζόμενους που εμπλέκονται στην υπόθεση, ήδη πάντα σύμφωνα με πληροφορίες, έχουν φτάσει οι πρώτες κλήσεις, οι οποίες πέρα από την ανάκληση των συντάξεων και τη διαταγή επιστροφής των χρημάτων που έλαβαν παράνομα, χαρακτηρίζουν την πράξη ως κακούργημα, γεγονός που επισύρει και βαριές ποινές φυλάκισης. Μάλιστα, οι εμπλεκόμενοι, αναλογιζόμενοι τώρα τη σοβαρότητα της κατάστασης, επιχειρούν με κινήσεις τους να δοθεί πολιτική λύση με το πρόσχημα της δημιουργίας σοβαρού κοινωνικού ζητήματος από την αναστολή της συνταξιοδότησης 300 και πλέον ατόμων. Παράλληλα, ερωτήματα εγείρονται και για τον τρόπο που άνοιξε η υπόθεση, αφού σύμφωνα με τα όσα είχε δηλώσει στο κανάλι 6, το νήμα ξεδιπλώθηκε όταν διαπιστώθηκε υπό έλεγχο ότι οι εργαζόμενοι που γεννήθηκαν το 1960 εμφάνιζαν ένσημα σε ηλικία 10 χρονών. Ωστόσο, σύμφωνα με τα όσα κυκλοφορούν στην πόλη, η υπόθεση πήγε καρφωτή και μάλιστα αιτία στάθηκε η εκλογική αναμέτρηση για την ανάδειξη δημάρχων και η σύγκρουση που επήθε ανάμεσα στους εργαζόμενους σε πρώην συνεταιριστικά εργοστάσια με αφορμή τη συγκρότηση ψηφοδελτίων. Όπως και να έχει πάντως, γεγονός είναι πως το θέμα αυτό προκάλεσε την οργή της κοινής γνώμης και μάλιστα σε μια εποχή που όχι μόνο το εργασιακό μέλλον, αλλά ακόμη και αυτή η συνταξιοδότηση είναι αβέβαια για μεγάλη πλειοψηφία των εργαζομένων, ενώ οι στρατιές των ανέργων αυξάνονται καθημερινά.